Άλλο ένα νέο ξεκίνημα στο YouTube και πραγματικά εύχομαι αυτή τη φορά να πάει καλά και να μπορέσω να το εξελίξω, γιατί κάθε ξεκίνημα που έκανα δεν είχα το χρόνο να το εξελίξω, οπότε δεν ασχολούμουν καθόλου με το YouTube και ασχολούμουν μόνο με τα υπόλοιπα social media. Αν πέφτεις πρώτη φορά επάνω μου, καλώς ήρθες, είμαι η Σταΐση. Λοιπόν, κάτω από το βίντεο, στο κουτάκι, θα έχω όλες τις πληροφορίες για όλα μου τα social για να γνωρίσεις ποια είμαι. Δεν είμαι άλλο ένα πρόσωπο προφίλ και βλέπεις αυτή τη στιγμή μόνο τις κάρτες μου στο background. Έχω νόμιμη επιχείρηση εναλλακτικών θεραπείων και προβλέψεων, αλλά κάνουμε και σεμινάρια. Θα τα μάθεις όμως όλα αν ακολουθήσεις τα social μου. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Σήμερα θα μεταφέρω ένα μήνυμα για το κάθε ζώδιο για τον υπόλοιπο Μάρτη. Σαφώς οι γενικές προβλέψεις το γνωρίζετε ότι δεν μπορούν να ταιριάξουν σε όλους και να υλοποιηθούν. Δεν είναι προσωπικές συνεδρίες. Ωστόσο, εγώ θα βάλω την πρόθεση να καθοδηγηθείτε όσο το δυνατόν περισσότερα άτομα γίνεται και να μην ξεχνάτε πάντα να κάνετε, να ακούτε και το ζώδιο που έχετε ως οροσκόπο. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε από τον Κρυό. Λοιπόν, κοιτάξτε λίγο. Εδώ πέρα ο Κρυός πρέπει να προσέξει πάρα πολύ. Γιατί βλέπω ότι κάποιο άτομο ίσως να έρθει να σας δώσει πάρα πολλές ελπίδες σε όποιον τομέα και αν είναι αυτές οι ελπίδες, είτε ερωτικά, είτε επαγγελματικά, είτε φιλικά, και πολύ απλά εσείς να αρχίσετε να κάνετε όνειρα, να οργανώνετε πράγματα στο μυαλό σας και όλα αυτά στο τέλος να είναι μια μεγάλη απάτη. Θέλω να είστε πάρα πολύ προσεκτικοί. Βλέπω ότι αυτό το μήνα θα προσπαθήσετε να χρησιμοποιήσετε πάρα πολύ την εξυπνάδα και την ευφυΐα σας για να καταφέρετε πράγματα και επιθυμίες. Ωστόσο, θέλω να είστε λίγο προσγειωμένοι, χωρίς αυτό να σημαίνει να μην έχετε όνειρα και να μην δουλεύετε γι' αυτά. Να μην αφήνετε τα όνειρά σας να είναι μόνο στη φαντασία σας και να κάνετε κάτι για να τα υλοποιήσετε και να τα κάνετε πραγματικότητα και να προσέξετε πάρα πολύ αυτά που σας λένε, που σας υπόσχονται, που σας προτείνουν και που σας προσφέρουν μέσα στον υπόλοιπο Μάρτη. Προσοχή. Λοιπόν, ο Ταύρος, συγγνώμη, όχι ο Κρυός. Ο Ταύρος βλέπει εδώ πέρα ότι αυτό το μήνα γενικότερα θα έχει πάρα πολλές όμορφες εξελίξεις, πάρα πολλά χαρμόσυνα νέα και χαρμόσυνα γεγονότα. Βλέπω ότι μας έχει βγει εδώ πέρα η γυναίκα. Δεν είναι απαραίτητο ότι αφορά μόνο γυναίκες Ταύρους. Γενικότερα ο Ταύρος κατατάσσεται στη θηλυκή ενέργεια. Βλέπω ότι ο Ταύρος θα ασχοληθεί και πάρα πολύ με τον εαυτό του, γενικότερα με το πώς νιώθει, πώς αισθάνεται, με την εμφάνισή του και γενικότερα θα αρχίσει να δουλεύει περισσότερο με την προσωπική του εξέλιξη, είτε αυτό είναι εσωτερικά, είτε αυτό είναι εξωτερικά, είτε με οποιονδήποτε τρόπο. Βλέπω έναν πάρα πολύ όμορφο μήνα για τους Σταύρους, λοιπόν, με πάρα πολύ εξέλιξη και όμορφα γεγονότα. Πάμε να δούμε το Δίδυμο. Το Δίδυμος εδώ πέρα έχει και θα επιθυμήσει, όχι μόνο θα έχει, αλλαγές. Θα αποκτήσει περισσότερη πειθαρχία, θα πρέπει να προσέξει πάρα πολύ, εννοείται, τον εγωισμό, είτε προέρχεται από τον ίδιο τον εαυτό, είτε τον βιώνει από άλλους ανθρώπους. Γενικότερα θα δουλεύεις πάρα πολύ με την πειθαρχία, με την τάξη, με το να εξελιχθεί και εκείνος, να κατακτήσει κάτι υψηλότερο από εκεί που βρίσκεται αυτήν τη στιγμή. Επίσης μπορεί να έχει να κάνει και με αλλαγές κατοικίας, αλλαγές σε πόλεις, περιοχές, γενικότερα πάρα πολλές αλλαγές, μετακινήσεις, εξελίξεις, γενικότερα μία ροή την οποία θα πρέπει να διαχειριστεί σωστά για να γίνουν όλα με τον ανώτερο και καλύτερο τρόπο. Όπως είπα, προσοχή σε εγωιστικές συμπεριφορές και σε ναρκισσιστικές συμπεριφορές. Δουλέψτε πάρα πολύ με την πειθαρχία σας, μείνετε συντονισμένοι στους στόχους σας και δουλέψτε πάνω στους στόχους σας και όλα θα πάνε πραγματικά
πολύ πολύ όμορφα. Ο καρκίνος, τώρα εδώ πέρα, θα πρέπει να προσέξει πάρα πολύ την παρορμητικότητα, το θυμό, τις ξαφνικές εξελίξεις που μπορεί να του ταράξουν την ηρεμία, γενικότερα να προσέξει πάρα πολύ το άγχος, το στρες, το να είναι συνεχώς σε μία αδρεναλίνη, να μην αφήνει τον εαυτό του, το σώμα του, το μυαλό του να ξεκουραστούν όπως πραγματικά πρέπει και χρειάζεται. Βλέπω ότι αυτόν τον μήνα θα χρειαστεί να κάνετε κάποιες αλλαγές που ίσως να απαιτούν να τις κάνετε λίγο ξαφνικά, λίγο με πιο ίσως σκληρό τρόπο. Σίγουρα θα προσέξετε τις εντάσεις, τις λογομαχίες και να μην χτίσετε τύχη και κλειστείτε μέσα σε αυτά. Θα βάλετε όρια, θέλετε να βάλετε όρια και θα το κάνετε, είτε είναι όρια στον εαυτό σας, είτε είναι όρια σε άλλους ανθρώπους που προσπαθούν να σας επιβληθούν και να επεμβούν στην προσωπική σας ζωή. Αλλά αυτό που θα πρέπει να προσέξετε πάρα πολύ είναι ότι επειδή ο υπόλοιπος μήνας έχει μία ένταση, να τη διαχειριστείτε με τον καλύτερο τρόπο και να ηρεμείτε, να αφήνετε το μυαλό σας και το σώμα σας να ξεκουράζονται. Ο Λέων εδώ πέρα ανταμείβεται. Ο Λέων θα ανταμειφθεί. Μπορεί η ανταμοιβή να έχει αργήσει και ίσως να καθυστερεί και λίγο ακόμη, αλλά πραγματικά ο δρόμος που περιμένετε να ανοίξει, ανοίγει και φέρνει πάρα πολύ ωραίες προοπτικές, φέρνει αυθονία, φέρνει και σε εσάς αλλαγές και ίσως και σε εσάς να παίξουν ρόλο οι μετακινήσεις και τα ταξίδια. Όπως και να έχει, ανταμείβεστε. Έχετε δουλέψει πάρα πολύ σκληρά γι' αυτό και είναι η ώρα να ανταμειφθείτε για την δουλειά που έχετε κάνει έως τώρα, είτε είναι κυριολεκτικά ότι δουλεύω, έχω δουλέψει, είτε έχετε δουλέψει ενεργειακά για να υλοποιήσετε τους στόχους σας, όση αναμονή και αν έχετε περάσει και να υπάρχει αυτή τη στιγμή, θα ανταμειφθείτε και τα πράγματα θα ανοίξουν, θα πάνε πολύ πολύ καλύτερα. Ο Παρθένος εδώ πέρα θα ασχοληθεί με νέα γνώση, θα ασχοληθεί και αυτός με εξέλιξη. Είναι πολύ καλό να επενδύσει στη γνώση, είτε πάνω στο αντικείμενό του, είτε για να μάθει κάτι καινούριο, είτε αυτό αναφορά κάποια σχολή, κάποιο σεμινάριο, διάβασμα με οτιδήποτε έχει να κάνει, γιατί βλέπω πάρα πολύ και την ενέργεια του διαβάσματος. Επίσης, αυτό που βλέπω είναι χαρούμενες ειδήσεις, χαρούμενες εξελίξεις, επικοινωνίες, σεξουαλικότητα. Ίσως κάποιοι Παρθένοι έχετε κάποιο άτομο που στην ερωτική σας ζωή, το οποίο ίσως να είναι μακριά από εσάς, είτε να είναι σε άλλη πόλη, είτε γενικότερα να μην μπορείτε να το βλέπετε πολύ, είτε να έχετε ξεκινήσει κάτι εξ αποστάσεως, και φαίνεται πραγματικά να υπάρχει συναίσθημα και από εκείνο το πρόσωπο, όσο μακριά και αν είναι από εσάς. Να προσέξετε λίγο μόνο τις ανώριμες συμπεριφορές και πράγματα που θα έρθουν στην επιφάνεια και θα αποκαλυφθούν, να τα διαχειριστείτε όσο το δυνατόν καλύτερα γίνεται. Ο ζυγός εδώ πέρα φαίνεται λίγο πληγωμένος, φαίνεται λίγο απογοητευμένος, ίσως να έχει χάσει τη ζωντάνια του, την αυτοπεποίθησή του, την ισορροπία του. Γενικότερα βλέπω ότι συναισθηματικά η καρδιά του είναι λίγο κλειστή, είναι λίγο πληγωμένη όπως είπα, όμως όλο αυτό πραγματικά θα έρθει και θα αλλάξει. Θα αρχίσετε πάλι να ανθίζετε, να βρίσκετε πάλι την όρεξή σας, την ενέργειά σας, και να παίρνετε πάλι τα πάνω σας, καθώς όλο αυτό θα περάσει και θα έρθουν καλύτερες μέρες. Ο Σκορπιός εδώ πέρα έχει τη στήριξη των φιλικών του προσώπων. Ίσως σε αυτό το μήνα να έχετε έρθει πιο κοντά με τους φίλους σας ή με κάποιο φίλο συγκεκριμένα, ή να γνωρίσετε και κάποιο άτομο που πραγματικά θα είναι αξιόπιστο απέναντί σας σε όποιον τομέα και αν είναι, είτε είναι φιλικό είτε είναι σε οποιοδήποτε άλλο τομέα. Βλέπω ότι θα κάνετε νέα ξεκινήματα, δυναμικά νέα ξεκινήματα, κόβετε τα εμπόδια, ξεκινάτε ξανά
είτε ξεκινάτε κάτι καινούριο, είτε ξανακάνετε κάποια νέα προσπάθεια. Γενικότερα βλέπω συμφωνίες, βλέπω εξελίξεις και γενικότερα έχετε μια πάρα πολύ καλή ενέργεια. Σας φέρνει πολύ όμορφα πράγματα ο υπόλοιπος μήνας και μπαίνετε δυναμικά σε μια καινούργια αρχή. Στον τοξότη εδώ πέρα κάτι τελειώνει. Είτε τελειώνει μία σχέση, είτε τελειώνει μία κατάσταση γενικότερα, είτε υπάρχει το συναίσθημα του πένθους. Θέλω να προσέξετε αυτό το πένθος να μην σας κλείσει πάρα πολύ στον εαυτό σας. Κάθε κύκλος είναι σημαντικός για να ανοίξει ένας καλύτερος και να μπορέσουμε να εξελιχθούμε. Κάθε κατάσταση είναι μία ευκαιρία για να εξελιχθούμε και να πάμε παρακάτω στη ζωή μας, πιο σοφοί και να κάνουμε καλύτερες επιλογές. Αλλά ναι, ο υπόλοιπος μήνας δεν φαίνεται πάρα πολύ καλός για τους τοξότες. Υπάρχει το συναίσθημα της απώλειας, της απομόνωσης, του πένθους, της θλίψης. Γενικότερα υπάρχει το mood, εστιάζω σε αυτά που έχω χάσει και σταματάω να βλέπω αυτά που ήδη έχω στη ζωή μου. Βάλτε περισσότερη ευγνωμοσύνη και δείτε πόσο καλά έχετε στη ζωή σας αυτή τη στιγμή, ακόμα και αν δεν μπορείτε να τα αντιληφθείτε ή ακόμα και αν δεν θέλετε να τα δείτε. Ο εγώ καιρός εδώ πέρα έχει αυθονία, έχει άνοδο, γενικότερα ό,τι έχει να κάνει με εμπόριο, με επαγγελματικά, με συνεργασίες, έχει επιτυχία και θα φέρει χρήματα. Γενικότερα ανεβαίνετε οικονομικά και επαγγελματικά, με ό,τι και αν είναι αυτό που θέλετε να ασχοληθείτε, θα σας φέρει αυθονία και θα αποδώσει καρπούς και ίσως να χρειαστεί να κάνετε και κάποια ταξίδια για επαγγελματικούς λόγους. Ο υδροχόος εδώ πέρα έχει νέα ξεκινήματα, έχει μια ευτυχή κατάληξη, ανοίγουν και γι' αυτόν οι δρόμοι, έχει πάθος, έχει ενέργεια, έχει χαρά, έχει έμπνευση, έχει σεξουαλικότητα. Γενικότερα ο υπόλοιπος μήνας φαίνεται πάρα πολύ όμορφος για τον υδροχόο. Και γενικότερα και εδώ έρχονται κάποια πράγματα στην επιφάνεια που θα μάθετε ή που θα ανακαλύψετε. Και γενικότερα όμως, βασικά για να μην σας μπερδέψω, αυτά που έρχονται στην επιφάνεια φαίνονται να είναι καλά, σαν να σας δίνουν λύσεις για να προχωρήσετε και να εξελιχθείτε. Γενικότερα κυλάει πολύ όμορφο ο υπόλοιπος μήνας. Τρώω κάτι αναλαμπές, συγχωρέστε με, έχω ξεσυνηθίσει να κάνω βίντεο για το YouTube, αλλά θα το βρούμε ξανά. Ηχθείς εδώ πέρα, είναι λίγο δύσκολα τα πράγματα, καταστάσεις θα τελειώσουν πάρα πολύ ξαφνικά και άδοξα, σε όποιον τομέα και αν είναι για τον καθένα και γενικότερα θα υπάρχει μια απογοήτευση, ένα άγχος, ένα στρες, ένα δεν κοιμάμαι καλά, ένα θέλω να εκραγώ, δεν αντέχω άλλο, έχω κουραστεί και γενικότερα θα υπάρχει μια αυτοκαταστροφική αλλά και καταστροφική ενέργεια που θα πρέπει να τη διαχειριστείτε πάρα πολύ σωστά και να μην το βάλετε κάτω. Είναι μερικές δύσκολες μέρες που θα περάσουν και θα έρθουν καλύτερες μέρες, καθώς πραγματικά θα έρθουν όντως καλύτερες μέρες και θα πάρετε κι εσείς ξανά τα πάνω σας, θα ανοίξουν νέες προοπτικές για εσάς και θα έρθουν πρόσωπα και καταστάσεις που θα σας βοηθήσουν να βρείτε ξανά την χαρά σας. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο με τα μηνύματα για τον υπόλοιπο μήνα. Εμείς θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε να αγαπάτε πάρα πολύ τον εαυτό σας και να εστιάζετε στα θετικά και να είστε ευγνώμων.